Τελευταίος στηριγμός, 8, για να τελειώνουμε ακόμη ξανά. Θα τον πάω με τη μουσική. Για να τελειώνουμε ακόμη ξανά, κρανίο μόνο σε ένα σκοτεινό τόπο, έγκλειστο υποταγμένο σε ένα σανίδι, για να τα λέμε απ' την αρχή. Για πολλή ώρα έτσι να τα λέμε απ' την αρχή, ώσπου ο τόπος θαμπώνει και ακολουθεί το σανίδι με τα καιρό. Για να τελειώνουμε ακόμη ξανά, κρανίο μόνο στο σκοτάδι, το κενό, όχι λαιμός, όχι πρόσωπο, μόνο το κουτί, τελευταίος από όλους τους τόπους, στο σκοτάδι το κενό. Τόπος μ' από μινάρια, όπου κάποτε έλαμπε στο σκοτάδι, μια άναβε, μια έσβηνε, θα μπόφεγγε ένα από μινάρι. Από μινάρια των ημερών του φωτός, ημέρας, πότε φως, ποτέ, ποτέ, ποτέ φως, τόσο θαμπόσα το δικό τους, τόσο χλωμό. Έτσι, έπειτα το κρανίο κάνει να χνοφέγγει ξανά εν θέση εξόδου. Εκεί στο τέλος όλων μόνο μια συμβαθμία. Εκεί φωτά βγει και η μαγεία κάνει να βραδυπορεί μια μολυβένια βγει. Βαθμία λιγότερο σκοτεινή, ώσπου τελικά στα χτιά, στα χτιά, στα χτιά. Η μονομιά αναγύρισαν το διακόπτη του γκρίζου. Άμος τόσο μακριά όσο το μάτι μπορεί να βλέπει κάτω πως τα χτίνα συνέφια στον ουρανό. Ίδια στα χτιά, στα χτιά, στα χτιά. Κρανίο τελευταίο. Από όλους τους τόπους, μαύρο κενό μέσα έξω, ώσπου όλα μόνο μια συμβαθμιαία. Επιτέλους ελεγμένη αυτή η μολυβένια βγή, όχι νωρίτερα να χαράξει. Σταχτής ουρανός ασυνέφιαστος, σταχτιά άμμος όσο μακριά μπορεί να βλέπει το μάτι, μακριά έρημος να αρχίζει. Άμμος χλωμή σαν σκόνη, αχ, αλλά πράγματι η σκόνη βαθιά για να καταπιεί τα πιο αλαζονικά μνημεία, που κι αυτή ακόμη ήταν κάποτε εδώ και εκεί. Εκεί στο τέλος ίδιος αόρατος, σε όποιο άλλο μάτι, γυμνός όρθιος ανάμεσα στα ερείπια του οδιωγμένος. Το ίδιο γκρίζολο εκείνο το μικρό σώμα, από κεφάλι μέχρι πόδια βυθισμένο στον αστράγαλο, ήταν αυτό, όχι τα πάτια, όχι για τα μάτια, τελευταία φωτεινά απ' όλα, τα μπράτσα ακόμη διασπούν τον κορμό, και το ένα τ' άλλο τα πόδια καμωμένα για φευγιό. Στα χτίσα συνέφια στος ουρανός, ωκεανός σκόνης, ούτε ένα σχηματισμός πλαστός, περιορίζει παρυφή με τα παρυφή, κόλαση αέρας, ούτε μια αναπνοή. Ανακατεμένα με τη σκόνη, αργά, βυθώντας μερικά σχεδόν εντελώς βυθισμένα τα ερείπια του καταφύγιου. Πρώτη από όλες αλλαγή στο τέλος, ένα θράψμα φεύγει και πέφτει. Με μικρή πτώση για ένα τόσο πυκνό σώμα, φωτίζεται σαφελώς πάνω στο νερό και σπάνιος σπάζει την επιφάνεια. Έτσι τότε το κρανίο, τελευταίος τόπος από όλους, κάνει να χνοφέγγει ξανά εν θέση εξόδου. Σταχτής ουρανός ασυνέφιαστος, παρυφή με τα παρυφή, σταχτής άχρονος αέρας, από εκείνους μήτε για το Θεό, μήτε για τους εχθρούς του. Εκεί ξανά στο τέλος, δρόμος ανάμεσα στα πρόθυρα, ένα φως. Στους δύο γκρίζους λευκούς νάνους, στενό μακρύ σε πρώτο βλέμμα, μόνη λευκότητα από μακριά. Αυτοί κοπιάζουν βήμα το βήμα μέσα στην γκρίζα σκόνη, ενωμένοι με ένα σκουπιδαριό, το ίδιο λευκό ειδωμένο από τα πάνω σου. Ατα πάνω στο σταχτήν αέρα, αργά σκουπίζουν τη σκόνη τόσο διπλωμένα τα πίσω τους, και μακριά το χέρια σε σύγκριση με τα σκέλια, και βαθιά χωμένα τα πόδια. Λευκασμένη σαν μία και η ίδια ερημιά είναι τόσο όμοιη, εκείνη το μάτι δεν μπορεί να τους ξεχωρίσει. Πηγαίνουν πρόσωπο με πρόσωπο και επαναλαμβάνουν ο ένας τον άλλον τόσο συχνά, που στριφογυρίζοντας εκείνη προς τα πίσω δείχνουν το δρόμο. Εκείνου που ακολουθεί, που ξέρει να δίνει σχήμα στην πορεία, σαν πιδάλιο με ελαφρό άγγιγμα στη μικρή βάρκα. Ας τον αλλάξει πορεία προς το βορρά, εις άλλο κύριο σημείο του ορίζοντα, και στιγμιαία στο άλλο, τόσο πολύ ως τους αντίποδες. Ας σταματήσει κάποιος κοντά, και ο άλλος δίπλα από αυτό το στροφέα να στρέφει τα σκουπίδια μέσα από ένα ημικύκλιο, και έτσι το λοιπόν οι ρόλοι αντιστρέφονται. Άσπρη σαν κόκαλο, σκότα ειδωμένη από τα πάνω, και οι άξονες προμήσιος, πριμήσιος και προραίος, και οι νάνισα στέματα των στερεών κρανίων τους. Από καιρό σε καιρό παρακινήσει
κουνημένοι σαν ένας άνθρωπος, αφήνουν να πέφτουν τα σκουπίδια. Έπειτα πάλι σαν ένας άνθρωπος τα μαζεύουν ξανά, χωρίς να αναγκάζονται να σκύβουν. Είναι το σκαμμένο σκουπιδαριό γελίας μνήμης, με άξονες δύο φορές μακρύτερους από την κλίνη. Φουσκωμένη η σκότα τώρα στην πλώρη, τώρα στην πρίμνη, σαν κατάλογος μεταθέσεων. Ένα μαξιλάρι σημαδεύει τη θέση της κεφαλής. Στην άκρη των βραχιώνων, τα τέσσερα χέρια ανοιχτά, σαν ένα και το σκουπιδαριό τόσο κοντά στη σκόνη, καθίζει κιόλας δίχως ούτε ένα ήχο. Τερατώδης απολήξεις του σώματος, κρανία νανοειδή, σκέλη και κορμί τερατώδης, βραχίωνες σαν ολοκλήρωτα πρόσωπα συμπεριλαμβανόμενα. Στο τέλος τα πόδια σαν ένα σήκωμα, σαν σε ένα σήκωμα καθαρά, το αριστερό προς τα μπροστά, προς τα πίσω το δεξιό και το πλάγιο πόδισμα ξαναρχίζει. Στα χτιά σκόνη όσο μακριά μπορεί το μάτι να δει, κάτω από σταχτή ουρανό ασυνέφιαστο και εκεί ολόμονο μια συμβαθμιαία αυτή η λευκότητα να αποκρυπτογραφείται. Ακόμη να φαντάζεται αν μπορεί να την δει ο τελευταίος διωγμένος ανάμεσα στα ερείπια του, αν μπορέσει ποτέ να τα δει και βλέποντας να πιστέψει στα μάτια του. Ανάμεσα σε αυτόν και σε αυτή τη θέα ίση με μάτι πουλιού το διάστημα αναπτύσσεται, όχι λιγότερο, αλλά ακόμη τώρα μόνο φάνει και τελευταία να περαστεί έρημος. Μικρό σώμα τελευταία από όλες περίοδος γυμνό ορθό ακίνητο, ανάμεσα στα ερείπια του όλα σιωπηλά και μαρμάρινα ακίνητα. Πρώτα απ' όλες αλλαγή, ένα θράψμα έρχεται μακριά από τη μητέρα ερείπιο και με πτώση αργή ανακατεύει σκορπίζοντας τη σκόνη. Σκόνη που κατάπιε τόσα πολλά, δεν μπορεί να κατάπιε άλλο και αλίμονο στο μικρό στην επιφάνεια ακίνητο. Η απλή χωνευτική χάβνωση, όπως κάποτε οι βόες που μετά μια τελευταία χαψιά καθαρίζουν, σκουπίζουν επιτέλους. Νάνη, μακρινή λευκότητα που πήδης από πουθενά, ακινητοποιημένη στα μακριά, σωστά χτή αέρα, όπου μόνη δυνατή η σκόνη. Ερημιά και αμνημόνευτο αγώη σαν μοναδικό, αυτοί προχωρούν καθώς ο ένας τους υποχωρεί προς τα δω, προς τα εκεί σταματούν, προχωρούν ξανά. Αυτός στραμμένος προς τα μπρος θέλει κάποτε να σταματήσει και θα ανυψώσει όσο καλά μπορεί το κεφάλι του σαν για να σκορπίσει το κενό και ποιος ξέρει σαν για να αλλάξει πορεία. Έπειτα το ίδιο πάλι τρυφερό, το μάτι δεν τους βλέπει να πηγαίνουν απροώθητοι με κεφάλια βουλιαγμένα και καπακωμένα μάτια. Μακρουλό, σηκωμένο στο οριζόντιο επίπεδο, αντιμετωπίζει κοντύτερα και ολοκοντύτερα, δανεισμένο σαν αν το μάτι φτάνει τίποτα άλλο παρά δυο μικροσκοπικά όιδη κενά. Στην κορυφή του κυκλόπιου θόλου, ανησυκωμένο, κατακόρυφο, αν την προεξοχή του φρυδιού, λαχταράει λευκό προς το σταχτή ουρανό, το καρούμπαλο της κατοικιότητας ή της αγάπης προς την κατοικία. Τελευταία από όλες αλλαγή στο τέλος, ο διωγμένος πέφτει κατά κέφαλα κάτω και ξαπλώνει με τη ράχη χάμου προς τον ουρανό, πλήρες μικρό τέντομα ανάμεσα στα ερείπια του. Πόδια, κέντρο, σώμα, ακτής, πτώσης αδίπλωτος, όπως ένα άγαλμα πέφτει ταχύτερα και ταχύτερα στο διάστημα ενός τεταρτοκυκλίου. Αετό στο μάτι που θα τον ξεχωρίσει, τώρα ανεμιγμένο με τα ερείπια που αναμειγνύονται με τη σκόνη κάτω από έναν ουρανό αρνημένο από τους σκουπιδιάριδές του. Η ανάσα δεν τον άφησε, αν και άειχε ακόμη, και αποπνέουσα λίγο στήρι τη δόνη της σκόνη. Μάτια στις τροχές τους γαλάζια, ακίνητα, ανώμια με αυτά που έχουν οι κούκλες, η πτώση δεν έχει σφαλίσει, όχι ακόμη, η σκόνη σταμάτησε ψηλά. Κανείς φόβος από εδώ και πέρα, πως αυτός θα πρέπει να μην πιστέψει σε αυτά, μπρος εκείνη τη λευκότητα, στα μακριά όπου ουρανός και σκόνη ενώνονται. Λευκότητα μήτε στη γη, μήτε παραπάνω από τους νάνους, σαν στο τέλος των προσπαθειών τους, το σκουπιδαριό να φέθηκε απλωμένο, ανάμεσά του τα λευκά σώματα, μαρμάρινα, ακίνητα, ερείπια όλα σιωπηλά, μαρμάρινα, ακίνητα, σώμα πρινέ σε στάση προσοχής, πλήμα γαλάζιο βαθιά στις χένουσες υπεδοχές. Όπως τις ημέρες ορθά τα μπράτσα, ακόμη διασπούν τον κορμό και το ένα το άλλο τα πόδια καμωμένα για φευγιό. Πεσμένο αδίπλωτο όλο το δικό του μικρό μάκρος, σαν να το σπρώξε από πίσω κάποιο χέρι βοηθείας ή ο άνεμος, αλλά όχι μια αναπνοή.
ή ψήθυρος από κάποια λάσπη ζωής. Μετά το ισόβιο, σήκω, πέσε, πέσε, ποτέ μη φοβάσαι, μη φοβάσαι που θα σηκωθείς ξανά. Κρανίο σαρκοφάγος είναι αυτό, τότε τελευταία του υπόσταση, όλοι ποιημένοι για πάντα, σκουπίδια και νάνι, ερήπια και μικρό σώμα σταχτής, ασυνεύχιαστος ουρανός. Και μικρό σώμα σταχτής ασυνεύχιαστος ουρανός, κορεσμένη σκόνη, παρυφή μετά, παρυφή αέρας, όχι μια ανάσα. Και όνειρο ενός δρόμου σε ένα διάστημα, χωρίς εδώ και εκεί, όπου όλα τα βήματα πάντοτε πέφτουν, μπορούν ουδέποτε να ταξιδέψουν, πλησιέστερα στο κάπου, ούτε στο πουθενά, πιο πέρα, μακρύτερα, όχι για το τέλος, για να τελειώνουμε ακόμη ξανά βαθμιαία, ίσα να χειρνούν τον διακόπτη το σκοτάδι. Πέφτει, πέφτει το σκοτάδι, εκεί ξανά, εκείνο το κάποιο σκοτάδι που μοναχά κάποιες στάχτες μπορούν. Μέσα από αυτό, ποιος ξέρει, ακόμη ένα άλλο τέλος, κάτω από ένα συνέφιαστο ουρανό, ίδιο το σκοτεινιάζει, ουρανό και γη, ενός τελευταίου τέλους, αν ποτέ έπρεπε να είναι ένα άλλο, απόλυτα έπρεπε να είναι. Γιατί η συνεχώς μεγαλύτερη αιγνιά του είναι να μην ξοδεύει τον εαυτό του, όση κι αν είναι η κούραση, όπως αν θα κοίταγε μπροστά του και ακόμη παντού γύρω του, ώρα μετά ώρα, ημέρα μετά ημέρα, χωρίς ποτέ να βλέπει τίποτε. Δεν είναι η κατάλληλη στιγμή να εξεταστούν τα λάθη του, αλλά ίσως έκανε λάθος που δεν επέμενε στις προσπάθειές του να τρυπήσει το σκοτάδι. Αλλά ίσως έκανε λάθος που δεν επέμενε στις προσπάθειές του να τρυπήσει το σκοτάδι. Μήπως τα μάτια του μετά τόση μακριά παραμονή μες στο σκοτάδι άρχισαν να το τρυπούν. Γιατί θα μπορούσε μια χαρά να το είχε τρυπήσει το σκοτάδι, ως το σημείο που θα έκανε τα πράγματα φωτεινά. Φωτεινά σε αυτόν, όχι τίποτε σαν ακτίνα φωτός. Αλλά από καιρό σε καιρό, τα αντικείμενα να φωτίζονται.
Έπειτα για λίγη ώρα, τα ζιγζάκ του παίρνουν πάλι το νόημά τους, κατευθύνοντας τον εναλλάξ αριστερά και δεξιά. Αυτό σημαίνει φέρνοντας τον μπρος προς τα μπρος σε ευθεία γραμμή, λίγο ή πολύ, όμως όχι την ίδια ευθεία όπως τότε που ξεκίνησε, ή μάλλον όπως τότε που ξαφνικά κατάλαβε πως είχε ξεκινήσει, ή ενδεχομένως έπειτα από όλα αυτά φέρνοντας τον στην ίδια ευθεία. Γιατί αν υπάρχουν μεγάλα διαστήματα που η δεξιά κατεύθυνση κυριαρχεί, υπάρχουν άλλα όπου η αριστερά επιβάλλεται. Δεν έχει σημασία έτσι κι αλλιώς για όσο εκείνο συνεχίζει να σκαρφαλώνει. Αλλά κοίτα τώρα λίγο πιο πέρα πως πέφτει το χώμα τόσο κατακόρυφα που αυτός αναγκάζεται να οπισθοχωρήσει βία για να μην πέσει. Πού λοιπόν τότε τον περιμένει η ζωή σε σχέση με το σημείο εκκίνησης, το σημείο μάλλον που έξαφνα εκείνος κατάλαβε πως είχε ξεκινήσει, προς τα πάνω ή προς τα κάτω? Ή μήπως στο τέλος θα καταργήσουν αυτοί τα μακρόχρονα και μαλακά σκαρφαλώματα και τα βάραθρα που βουτάει κανείς με το κεφάλι κάτω? Σε οποιαδήποτε περίπτωση έχει λίγη σημασία για όσο εκείνος βρίσκεται στο σωστό δρόμο, και εκεί βρίσκεται γιατί δεν υπάρχουν άλλοι, εκτός αν τους άφησε να γλιστρήσουν πλάι του. Χωρίς να τους προσέξει, ο ένας μετά τον άλλον, τύχη και έδαφος αν όχι από πέτρα, δεν είναι λιγότερο σκληρή στο άγγιγμα και υγρή. Έτσι το πρώτο στενό, για παράδειγμα, αναμφίβολα τον εντυπωσίασε τόσο πολύ επειδή δεν το περίμενε, τόσο όσο το πιο μεγάλο αδιέξοδο, όπως η δεύτερη κατάρρευση, αναμφίβολα επειδή την περίμενε, δεν ήταν μικρότερη από την πλέον σύντομη που ποτέ δεν πρόκειται να ξεχαστεί. Έτσι με αυτό και με εκείνο το πράγμα, λίγο λίγο η ιστορία του παίρνει σχήμα και εκείνο αλλάζει σχήμα, καθώς καινούργια μέγιστα και ελάχιστα τείνουν να πέσουν σε σκιά και προς τη λύθη, εκείνα που δοξάστηκαν στιγμιαία, καθώς και καινούργια στοιχεία και κίνητρα όπως αυτά τα κόκαλα, τα οποία περισσότερο για λίγο διάστημα, καθώς και για μακρύτερο χρόνο σε σχέση με τη σπουδαιότητά τους, συνεισφέρουν στον εμπλωτισμό του. Στον εμπλουτισμό του.